Χαίρετε κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας και συνδεόμαστε αμέσως με τον Δημήτρη Τάκη, καθώς έχουμε, Δημήτρη, μια ενδιαφέρουσα είδηση από την πολιτική σκηνή και αφορά τη δημιουργία πολιτικής κίνησης από τον Ανδρέα Λοβέρδο. Ακριβώς, Λίνα, πριν από λίγο ο κύριος Λοβέρδος ανακοίνωσε τη δημιουργία πολιτικής κίνησης με το όνομα Ρήξη. Ριζοσπαστική κίνηση σοσιαλδημοκρατικής συμμαχίας είναι το όνομα, το πλήρες της κίνησης και τα αρχικά συνθέτουν το όνομα Ρήξη. Ο κύριος Λοβέρδος, με τον οποίο συνομίλησα νωρίτερα, μου είπε ότι αυτό δεν είναι δημιουργία πολιτικού κόμματος, είναι μια πολιτική κίνηση, η οποία στην ιδρυτική της διακήρυξη που μόλις ανέβηκε στο διαδίκτυο, σε ειδικό διαδικτυακό τόπο που έχει το όνομα rixi.gr, αναφέρει ότι η Ελλάδα πρέπει να ξαναβρει το συλλογικό σθένος, να δώσει λογική και ελπίδα στη χώρα και στους πολίτες, στηριγμένη στα πράγματα και στις δυνάμεις τους. Οι πολίτες δεν έχουν χρόνο να φέρει δυτική διακήρυξη, είναι ανάγκη να δράσουμε αμέσως. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια το χιλιοϋπωμένο πολιτικό σύνθημα εδώ και τώρα αποκτά όλη τη σημασία που έχασε στο στόμα των φυγόμαχων πολιτικών. Έχουμε συνέστηση, αναφέρει η δυτική διακήρυξη, ότι για την επίτευξη αυτού του στόχου απαιτείται καθολική ρήξη με τον οικονομικό παρασιτισμό, τη γραφειοκρατία, το πελατειακό και παρασιτικό κομματικό σύστημα και γι' αυτό προτείνουμε να συγκροτηθεί ριζοσπαστικό μεταρρυθμιστικό ευρωπαϊκό σοσιαλδημοκρατικό κόμμα που θα πείσει τους πολίτες και θα υλοποιήσει τις αναγκαίες και ανατρεπτικές αλλαγές σε όλα τα επίπεδα. Και απευθυνόμαστε στη διακήρυξη με θάρρος και πίστη σε όλους αυτούς που θέλουν να δουν μια καινούρια Ελλάδα. Θέλουμε την Ελλάδα της δημιουργίας που θα νικήσει την άλλη πλευρά μας, τη σκοτεινή, την παρασιτική και θα επικρατήσει το ελληνικό πρόσωπο της προκοπής, της αξιοκρατίας και της αλληλεγγύης. Όπως καταλαβαίνουμε λοιπόν και από την ιδρυτική διακήρυξη είναι μια πολιτική κίνηση μεν αρχικός η οποία όμως στοχεύει στη δημιουργία ενός νέου κόμματος. Άλλωστε το λέει και η ίδια η διακήρυξη, ευρωπαϊκό, μεταρρυθμιστικό, σοσιαλδημοκρατικό. Προς το παρόν όμως είναι πολιτική κίνηση, όπως είναι μια πολιτική κίνηση προς το παρόν. Δεν είναι πολιτικό κόμμα. Όχι, ο κύριος Λοβέρδος παραμένει στο Πασόκ. Ακριβώς. Και πρέπει να σου πω ότι στα ιδρυτικά μέλη δεν υπάρχουν γνωστά πολιτικά πρόσωπα. Υπάρχουν άνθρωποι από την κοινωνία, από το χώρο της παραγωγής. Βλέπω να υπογράφουν γιατροί, δικηγόροι, μηχανικοί, οικονομολόγοι, πολιτικοί επιστήμονες. Κανένα γνωστό πρόσωπο από την πολιτική. Και βεβαίως ο κύριος Λοβέρδος είναι ο ιδρυτής αυτής της νέας πολιτικής κίνησης.